Αγαπητοί φίλοι του Στέλιο Cash Traveler, τι καλύτερο από ένα καφεδάκι, νεράκι, μπισκοτάκι και θέα τη θάλασσα εδώ μπροστά στο κύμα. Άραγμα να βγει και ο ήλιος, να κάνουμε μια σοβαρή βουτιά, γιατί αλλιώς με βλέπω να περιμένω το επόμενο ρεπό, δηλαδή την επόμενη Κυριακή. Ο ήλιος αχνοφαίνεται για άλλη μια μέρα. Δεν έχουμε καθαρό ουρανό, ούτε την ανάφη δεν μπορούμε να δούμε καλά. Αλλά όπως και να έχει, εγώ θα το ευχαριστηθώ εδώ πέρα χαλαρά, σαλονικιώτικα, με καφεδάκι, μπισκοτάκι. Αυτά από μένα, τα φιλιά μου.